Сега е време да не се плашеме, да гласеме на виножито и треба да му кажеме историјата на нашите деца и внучината. Вие велат да забораиме тие што и направиле тогај, тоа лошо што направија. Грешка било, многу мина Грци. А не е грешка сега што не сака да признае нација македонска у Грција. А ние не сме народ, што сме ние? А денес поминаа тие времена. Денес не треба да се плашиме од тие минатите што ги поминаме. Треба да ја забораиме. Треба на децата да му кажеме оти кои сме, што нација сме, што треба да верваме и што треба да правиме за да постоиме. Треба денес да гласаме, никој не, и ако некој му е страх, никој не ќе овиде, треба кој оде да гласе. Нека гласе и нека не излегва јавно ако се плаше. Јас сум Јане Ашлаков од Леринско и гласам за вино жито. Συμφωνούμε ότι πράγματι εμείς σαν Μακεδόνες δεν ζητάμε αλλαγή των συνόρων, ποτέ και ούτε θα το ζητήσουμε. Εμείς ζητάμε ανθρώπινα δικαιώματα. Δικαιώματα που να μπορούμε να αυτοπροσδιοριζόμαστε, να μπορούμε να ομιλούμε τη μητρική μας γλώσσα, να μπορούμε να τραγουδάμε τα τραγούδια μας στα μακεδονικά, διότι δυστυχώς με την κουλτούρα μας η Ελλάδα παντού καυχάται, στέλνει τα μακεδονικά συγκροτήματα για να παίρνουν τα βραβεία, αλλά μόνο φόρους. Τίποτε παραπάνω. Έκφραση δεν υπάρχει. Αυτό ζητάμε και πρέπει να το σεβαστεί και πρέπει να μας το δώσει το ελληνικό κράτος που μας το χρωστάει από τότε που το τμήμα αυτό είναι στην Ελλάδα. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, γεια σας. Στην Ελλάδα του σήμερα, αλλά και σε ολόκληρη την Ευρώπη, η νεολαία απέδειξε ότι ξέρει να διεκδικεί τα δικαιώματά της. Ξέρει να αντιστέκεται, ξέρει να δημιουργεί, ξέρει να προοδεύει. Εμείς, η νεολαία των εθνικά Μακεδόνων στην Ελλάδα, φέρουμε πολύ βαριά ευθύνη. Την προστασία, την διάσωση και την καλλιέργεια της μακεδονικής μας ταυτότητας στη πραγματική και πολιτική της διάσταση. Εμείς είμαστε αυτοί που θα τη διατηρήσουμε αναλύωτη και θα τη μεταδώσουμε στις επόμενες γενιές. Με τη δυναμικότητα, τις γνώσεις και τις δυνατότητες που μας προσφέρει ο σύγχρονος κόσμος, είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε. Πρέπει όμως να απεκλωβιστούμε από τα ταμπού και το φόβο των γεροντότερων και να δούμε την ιδιαιτερότητά μας από μια πιο σύγχρονη και ευρωπαϊκή σκοπιά, απελευθερωμένη από τις προκαταλήψεις του παρελθόντος. Είναι καιρός πλέον να αγωνιστούμε, να διεκδικήσουμε, να απαιτήσουμε. Το μέλλον μας είναι στα χέρια μας. Η νεολαία του ουράνιου τόξου είναι αποφασισμένη. Ο αγώνας μας είναι δημοκρατικός, σύγχρονος, ευρωπαϊκός. Τα αιτήματά μας δίκαια. Στηρίξτε μας, στηρίξτε τον εαυτό σας. Στηρίξτε τα δικαιώματα των εθνικά Μακεδόνων στην Ελλάδα. Ψηφίστε ουράνιο τόξο. Το δικό μας κόμμα, η δικιά μας φωνή.
Anistaya, mora serena Anistaya, birine planina. Yanica, vakos parkala Yanica, vakos parkala Anistaya, mora serena Anistaya, birine planina. Anistaya, mora serena Anistaya, birine planina. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Με ένα πάρα πολύ σοβαρό και κρίσιμο θέμα θα ασχοληθούμε σήμερα το βράδυ. Ένα θέμα που κατά περίεργο τρόπο η ελληνική κυβέρνηση προσπάθησε να το αποσιωπήσει ή να το κρύψει από την κοινή γνώμη. Ίσως να κατελήφθη εξαπίνης που λένε ή να ευνηδιάστηκε. Και το θέμα μας είναι ότι 19 Φεβρουαρίου, πριν από 20 μέρες περίπου, μια ειδική επισταλμένη του ΟΗΕ στην Ελλάδα, η κυρία Γκέι Μακντούγκαλ, υπέβαλε την έκθεσή της στον ΟΗΕ, όπου στην έκθεση αυτή αναγράφεται καθαρά ότι στην Ελλάδα υπάρχει μακεδονική και τουρκική μειονότητα και μάλιστα ότι η Ελλάδα καταπατά τα δικαιώματα των δύο αυτών μειονοτήτων. Αντιλαμβάνεστε, το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Γιατί είναι η πρώτη φορά που επίσημα και μάλιστα στον ΟΗΕ υποβάλλεται μια τέτοια έκθεση, η οποία λέει καθαρά ότι δεν έχουμε πλέον μουσουλμάνους στη Θράκη, αλλά έχουμε Τούρκους. Και δεν έχουμε Σλαβόφωνους στη Βόρεια Ελλάδα, στη Δυτική Μακεδονία, αλλά έχουμε Μακεδόνες. Μια δηλαδή ταυτότητα, η οποία δεν ξέρουμε από εδώ και πέρα τι εξελίξεις θα έχει το θέμα αυτό. Να σας πω ότι η κυρία Μακντούγκαλ, αυτή η Αμερικανίδα, είχε έρθει στην Ελλάδα τον Σεπτέμβρη του 2008, είχε μια ολόκληρη περιοδεία σε αυτές τις περιοχές, Δυτική κυρίως Μακεδονία, Φλόρινα, Καστοριά, Έδεσα, κατέβηκε. Είχε κάποιες επαφές και εν συνεχεία υπέβαλε την έκθεσή της, η οποία επρόκειτο σήμερα να συζητηθεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, αλλά η κυρία Μακντούγκαλ δήλωσε μια ασθένεια και δεν έχει γίνει αυτό. Αυτή τη στιγμή έχουμε να κάνουμε ένα συγκεκριμένο γεγονός. Και το συγκεκριμένο αυτό γεγονός, που δεν ξέρουμε τι συνέπειες μπορεί να έχει, είναι ότι τουλάχιστον υπάρχει μια εισήγηση στον ΟΗΕ να αποδεχθεί την ύπαρξη μακεδονικής μειονότητας και τουρκικής μειονότητας στη Θράκη. Τι σημαίνει αυτό? Ίσως ακόμη κανείς δεν ξέρει. Σίγουρα ανατρέπονται πολλά. Σίγουρα αυτό το status quo που λένε στις περιοχές αυτές αλλάζει. Οι μειονότητες, εφόσον αυτό γίνει αποδεκτό από τον ΟΗΕ, θα ζητήσουν τα δικαιώματά τους, που ποια δικαιώματα είναι αυτά, να έχουν τα δικά τους σχολεία, να έχουν τη δική τους γλώσσα, να έχουν τη δική τους παιδεία, να έχουν τις δικές τους πολιτιστικές εκδηλώσεις, ίσως να έχουν το δικό τους πανεπιστήμιο, θα τα δούμε συνέχεια. Εκείνο που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ενώ αυτά γινόταν το Σεπτέμβριο, η ελληνική κυβέρνηση εμφανίστηκε για μια ακόμη φορά να ευνηδιάζεται. Και τώρα τρέχουμε να προλάβουμε τα γεγονότα. Τώρα, πώς ήρθε αυτή η Αμερικανίδα στην Ελλάδα, από ποιους προσκλήθηκε, ποιους συνάντησε, τι πληροφόρηση είχε, γιατί έγραψε αυτή την έκθεση, πώς συνδυάζει την μειονότητα, τη μακεδονική μειονότητα με την τουρκική μειονότητα στη Θράκη. Όλα αυτά είναι θέματα που θα κουβεντιάσουμε στη σημερινή μας εκπομπή.